είμαι ο Kratos God of War. Σωστά, είμαι ο Kratos God of War. Σήμερα να σας πω τι παιχνίδι θα παίξουμε. Το Stumble Guys, το ωραίο. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Να είναι ευτυχισμένο το 2023. Ναι, τώρα πάμε να κάνουμε ένα μπούρα. Τι έγινε? Τι έγινε ρε παιδιά? Μόλις τώρα. Αν ξέρετε τι έγινε πείτε μου, οκ. Αν ξέρετε τι έγινε να μου γράψετε στο chat. Πεις Βαγγέλη, γιατί δεν ρίξω όλα αυτά τα skin. Έχω καινούριο account στο tablet μου το καινούριο και θα παίξουμε σήμερα με τον Thomas Core και θα κάνω κάτι tricks. Πάμε να βάλουμε, θα παίζουμε 32 άτομα ένα match. Ξέρετε ποιο θα είναι? Το Block Dash. Το Block Just. Θα πεις Βαγγέλη, γιατί δεν έχεις τόσα σκέτς, γιατί πριν λίγες μέρες άνοιξε το account μου γι' αυτό. Μπουμ σακαλάκα. Οκ. Εσείς πώς περάσατε την πρωτοχρονιά? Θα μου πείτε πάλι άλλαξες ρε Βαγγέλη όνομα. Ναι, και το έκανα Kratos God of War, γιατί παίζω God of War, μ' αρέσει το God of War, είναι ωραίο το God of War. Και μάλλον μεθαύριο θα κάνω God of War βίντεο, δεν ξέρω γιατί. Θα κάνω μεθαύριο God of War βίντεο. Και το 2023 Footstep είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό το Footstep 2023. Δεν ξέρω ρε παιδιά, θα κάνω και God of War βίντεο σίγουρο. Και God of War θα τερματίσουμε πρώτο το God of War το 2018 και το God of War του 2022, δηλαδή το Ragnarok. Τώρα το τερματίσουμε και το 3, δεν ξέρω, δεν το έχω κατεβάσει το 3. Πάμε από εδώ και να κάνετε όλοι subscribe στο Legendary Valkyrie. Οκ, στο Legendary Valkyrie. Γιατί με βοηθάει σε αυτό το κανάλι. Είναι πολύ καλός φίλος. Να το κάνετε όλοι subscribe. Όλοι οι subscribers μου να κάνουν subscribe στο Legendary Valkyrie. Είμαστε ρε Βιέννα. Τώρα το πρόσεξα. Άντε για φιλέ. Αντοκτώνα μαζί σου φίλε. Μην ανησυχείς. Σιγά μην αυτοκτόνιζα μαζί σου. Ναι, σιγά μην αυτοκτόνιζα μαζί σου. Εντάξει με έπρεπε κορώνα. Αν μου πεις πάλι ρε Βαγγέλη, το ονομάζεις σε όλα σου τα παιχνίδια και το έχεις ονομάσει Kratos. Ναι, είναι ο αγαπημένος μου χαρακτήρας. Εσύ μπορείτε να σας αρέσει ο Spider-Man, εμένα να μ' αρέσει ο Miles, ο Spider-Man και εσένα να σου αρέσει ο Atreus. Και θα σας πω πως είναι το Legendary Valkyrie το κανάλι. Εγώ στο κανάλι μου έχω βάλει το Kratos, οκ, και αν πάτε σε αυτό θα γράψετε Legendary Valkyrie, θα φανεί ο Atreus από το God of War, αν το ξέρετε το God of War. Ή αλλιώς, αν έχει αλλάξει το όνομα, θα κάνω ένα βίντεο πώς έχει αλλάξει το όνομα και θα σας πω το όνομα, γιατί μου είχε πει, γιατί μιλάμε και μου είπε πως θα το ονομάσει Atreus God of War, όπως εμένα Kratos, αυτό θα γίνει. Γι' αυτό θα δούμε. Αυτό το 2023 Footstep είναι φανταστικό. Θα μου πεις Βαγγέλη, στο προηγούμενο του tablet το είχες χακαρισμένο το Stumble Guys. Δεν θα σας πω ψέμα, είναι χακαρισμένο όντως. Γι' αυτό όπως είπατε είχα το Frozen Valkyrie, το mod, ένα ρομποτάκι που δεν υπήρχε, γι' αυτό το είχα χακαρισμένο. Ξέρω γιατί το είχα χακαρισμένο. Πώς επιβιώσα έτσι ρε, σαν το Game Top. Kratos 698, το καλύτερο. Εσείς κέρδισατε το φλούρι στη Βασιλόπιτα. Κέρδισατε το φλούρι στη Βασιλόπιτα. Εγώ, όπως ξέρετε, δεν το κέρδισα. Το κέρδισε η μπαμπά μου.
Και το Brawl Stars βίντεο είδα πως πήγε πολύ καλά και πως λέγεται, συγγνώμη που είχε τόσο πολύ ήχο. Με συγχωρείτε, γιατί είχε τόσο πολύ ήχο και είχε πάρα πολύ ήχο, καταλάβατε. Και λέω, γιατί να έχει τόσο ήχο ρε φίλε, καταλάβατε. Να με συγχωρέσετε εφάνταστα. Οκ, να με συγχωρέσετε, συγγνώμη. Νόμιζα πως δεν θα έχει. Είχα κατεβάσει ένα άλλο βίντεο, καταλάβατε. Αλλά άλλη εφαρμογή που κάνω βίντεο. Ωραία, πάμε από κάτω. Τζιτζίκης. Έρχεται μαζί μου το 2023. Πήρε μαζί μου. Δεν θα φύγεις. Α, και να μου γράψετε το 2022 πως ήταν η χρονιά σας. Το 2022. Ήταν, νομίζω, πολύ καλή χρονιά. Μ' άρεσε. Πήρα PlayStation 4 Pro. Δεν πήρα PlayStation 4 Pro. Το Pro. Το Βάγγελ, γιατί βλέπεις το PS4 5. Το PS5. Τι το PS4 5. Τι βλακίες λένε Βαγγέλη. Δεν ξέρω. Δεν μ' αρέσει. Προτιμώ τα PS4. Θα χάσετε. Εγώ θα χάσω πρώτα. Σαν Σάικ. Μπουμ σακαλάκα πρωινιάτικα. Δεν παίρνω κορώνες, αλλά εμείς θα το κάνουμε σαν να παίρνω κορώνες. Οκ, τι ώρα είναι ρε παιδιά, 1 η ώρα, Και να ξέρετε, όποιοι να ξέρετε, το τάμπλετ μου είναι Xiaomi. Όπως κάνω και το κινητό μου. Θα κάνω και καλό edit, μάλλον θα βγάλω τον ήχο. Θα κάνω και edit. Τέλος πάντων, πάμε, έλα. Πάμε, let's go. Πάμε, ελάτε, θα αποστοιχεί. Block dash. Γιατί block dash, συνέχεια block dash. Α, ναι, εγώ το έχω βάλει το block dash. Psych! Παιδιά, και να σας πω ποιος ο σκοπός μου. Να πάμε στους 20 εγγραφές. Στις 20 εγγραφές. Και αν φτάσουμε μόνο 20 και δεν συνεχίσουμε, θα είμαι ευχαριστημένος full. Δεν θέλω να πάω, ας πούμε, 100.000, δεν θέλω ούτε να πάω 1 εκατομμύριο, ούτε 15 εκατομμύρια. Δεν θέλω. Θέλω να πάω χαμηλά, να ξεκινήσω από το ποσό. Τα καταφέραμε, πήγαμε 10 και πήρα ακόμα να πάρω subscribe. Έχουμε 11 εγγραφημένους. Αν πάμε 10, 20, τι 10 λέει, τι λες, Ευαγγέλη, το ξεπέρασες. Θα είμαι ευχάριστα αν πάμε 20 subscribers. Να χάσω μια φορά ρε παιδιά. Ξέχασα να χάσω. Και εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Οκ παιδιά, εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Νομίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και ένα like. Και ο σκοπός του σημερινού βίντεο είναι να κάνετε 5 like και θέλω να τους σπάσετε, να τους σπάσετε το like. Θέλω να πάμε στα 5 like και να τους σπάσετε, να του κάνετε σακαλάκα και να τους σπάσετε το like. Και να πάρω θάρρος να κάνω τέτοια βίντεο και να μου γράφετε στα σχόλια αν θέλετε. Μπορεί αυτό το βίντεο μην έχει ανοιχτά τα σχόλια, αλλά αν βρείτε όποιο βίντεο και είναι ανοιχτό τα σχόλια και να τους πάσετε το like. Όπα ρε, καινούργιος Stumble το ξέχασα. Α ναι, καινούργιος Stumble το ξέχασα αυτό. Το ξέχασα εντελώς. Αυτό. Τι είναι αυτό το... Α, βάλετε τη special μπουλιά. Τη special κλωτσιά. Τι είναι αυτό το skin. Τι είναι αυτό το skin ρε. Ρε, τρελαλό. Τι είναι αυτό το skin. Τρελάθηκα τώρα. Εντάξει. Οκ, γεια σας. Bye.